Γεια σας. Κάθε οικογένεια πρέπει να έχει τον αιμοδότη της. Αυτό είναι το όραμα του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών Γέφυρα Ζωής, που δημιουργήθηκε το 2005 στην Κοζάνη, όταν 3 άνθρωποι αντιλήφθηκαν την έλλειψη εθελοντών αιμοδοτών στην περιοχή τους. Ζούμε σε μια χώρα που λόγω των πολλών τροχαίων ατυχημάτων αλλά και της μεσογειακής ανεμίας έχει πολύ μεγάλες ανάγκες σε μονάδες αίματος. Η χώρα μας χρειάζεται κάθε χρόνο τουλάχιστον 650.000 μονάδες αίματος. Φανταστείτε την αγωνία των οικογενειών να ψάχνουν να βρουν αίμα για να μπορέσουν να κρατήσουν στη ζωή τον άνθρωπό τους. Στόχος του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών είναι να κάνει γνωστό το έργο του στους ανθρώπους της περιοχής, αλλά και να χτίσει μια γέφυρα ζωής για όσους τη χρειάζονται. Οι άνθρωποι του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών Γέφυρα Ζωής εργάζονται προκειμένου ο κάθε ασθενής να έχει ό,τι χρειάζεται για την αποκατάσταση της υγείας του. Ο Σύλλογος προγραμματίζει ενημερώσεις σε συλλόγους, σχολεία και δημοτικά διαμερίσματα, τους οποίους και προσπαθεί να εντάξει στο πρόγραμμά του. Κάθε χρόνο, μάλιστα, συμμετέχει στην λαμπαδιδρομία της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγων Εθελοντών Αιμοδοτών. Περνώντας με τη φλόγα αυτή από όλα σχεδόν τα διαμερίσματα του νομού Κοζάνης, παρακινεί τον πολίτη να ενδιαφερθεί, να ρωτήσει αλλά και να μάθει για τη δωρεά ζωής. Η εθελοντική αιμοδοσία αποτελεί την κορυφαία προσφορά στη ζωή και σε αυτήν μπορεί να συμμετέχει κάθε υγιής άνθρωπος ηλικίας από 18 έως 65 ετών. Χρειάζονται μόλις 10 λεπτά για τη λήψη μιας μονάδας και είναι αυτά τα 10 λεπτά που μπορεί να σώσουν τη ζωή ενός συνανθρώπου μας. Καλό απόγευμα.